Τύχε Μιχαήλ εδώ και σήμερα κάνουμε το Q&A επειδή είμαι λίγο χάλια, εντάξει, μην το πείτε, επειδή θα αργήσει πάρα πολύ να έρθει το μικρόφωνο, διότι ακόμα να έρθουν, ήρθαν αλλά τέλος πάντων κάποια πράγματα δεν ήρθαν ακόμα, οπότε πάμε να κάνουμε το Q&A. Λοιπόν, πρώτη, επίσης ευχαριστώ σε όλους που μου κάνετε ερωτήσεις. Λοιπόν, η Έλπης Νατάλια κάτι τέτοιο, ένα ρωτάκι. Τώρα καλύτερα, λοιπόν, με ρωτάει, σου αρέσει η μαγειρίτσα και το αρνί? Γιατί σου αρέσει το Πάσχα? Ωραία, αυτά. Στην Κύπρο δεν τρώμε μαγειρίτσα. Όμως αρνί τρώμε. Το αρνί δεν μου αρέσει. Η μαγειρίτσα δεν έχω ξαναδοκιμάσει. Οπότε ναι. Αν επίσης μην αναρωτιέστε αν θα κάνω βίντεο μόνο με τον εαυτό μου. Όχι, θα κάνω και με τα LPS. Απλώς αυτά που με βολεύουν θα τα κάνω με το πρόσωπό μου. Δηλαδή τη σειρά δεν θα το κάνω με μένα. Δεν ξέρω, βλέπετε το σπίτι, ναι. Θα τα κάνω με την ξαδερφή μου και με τα LPS. Λοιπόν. Από την LPS λοιπόν, η LPS Luna Channel με ρωτάει, γιατί σου αρέσει το Πάσχα? Δεν απάντησα γιατί σου αρέσει το Πάσχα. Λοιπόν, θα πω τώρα. Λοιπόν, πρώτον, φέτος δεν μου άρεσε το Πάσχα που πέρασα, διότι δεν ήταν και τόσο σπουδαίο και δηλαδή δεν μου αρέσει γενικά το Πάσχα, δηλαδή δεν ανυπομονώ να έρθει το Πάσχα. Οπότε αυτή η ερώτηση θα έπρεπε να μεταλλαχθεί σε σου αρέσει το Πάσχα? Ναι ή όχι? Και αν σου αρέσει γιατί? Τέλος πάντων, κάτι τέτοιο. Δεν μου αρέσει, αλλά αν μου αρέσει λίγο, δεν ξέρω. Sorry, είχε κάτι και δεν έκανε. Λοιπόν, έκανες ποτέ κάτι διαφορετικό από ό,τι κάνεις κάθε Πάσχα? Ήρθε η ξάδερφή μου από την Ελλάδα. Αυτό ήτανε, αλλά όχι, δεν έκανα κάτι διαφορετικό. Θα κάνεις κανένα βίντεο με LPS και να έχει σχέση με το Πάσχα? Λοιπόν, με LPS ναι θα κάνω, αλλά να έχει σχέση με Πάσχα όχι, γιατί αυτό νομίζω για μένα είναι κάτι που έχει σχέση με Πάσχα και δεν έχει φλάζερ, παιδιά μου. Τέλος πάντων. Αυτά. Λοιπόν, η σενιόρα Κριστίν, αν το λέω σωστά, με ρωτάει, σου αρέσει πιο πολύ το Πάσχα ή τα Χριστούγεννα? Όπως σας είπα, ναι, τα Χριστούγεννα παίρνουμε δώρα. Άμα είσαι ανήλικο, κλείσε τα αυτιά σου. Να κλείσω, σταμάτα το βίντεο ή προχωρητό. Δεν παίρνουμε δώρα από τον Άγιο Βασίλη, ξέρουμε όλοι. Όχι όλοι, όλοι. Ναι, τα Χριστούγεννα μου αρέσουν πιο πολύ. Ναι. Δεν θα απαντάω συνέχεια τις ίδιες ερωτήσεις. Λοιπόν, τι λαμπάδα θα πάρεις για το Πάσχα? Λοιπόν, η λαμπάδα μου δεν ξέρω καν που είναι. Οπότε εντάξει, ήταν ένα μελουλουδάκι και είχε κάτι κορδέλες εκεί, βλακίες. Δεν ήταν ωραία, αλλά εμένα δεν μ' άρεσε. Αλλά την πήρα γιατί βασικά δεν πήγα καν στην εκκλησία. Έμεινα και γυμόμουνα μέχρι τη νύχτα που θα σου γκρίζαμε τα αυγά. Λοιπόν, ναι, αυτό ήταν από τη Έλλη Λόξερ. Λοιπόν, πού θα περάσεις το Πάσχα? Το Πάσχα το πέρασα στη θεία μου, στην αδερφή του μπαμπά μου. Λοιπόν, θα σου άρεσε αν είχες περισσότερες διακοπές για το Πάσχα? Σε ποιον δεν θα άρεσε? Αυτό ρωτάω. Μόνο σε ένα φυτό, ένα σπασικλάκι δεν θα άρεσε. Εντάξει, μην βλέπετε τον πίνακα. Λοιπόν, μόνο... Τι θα έλεγα? Ναι, μερικές φορές όμως ναι, ήθελα να πηγαίνω σχολείο. Αυτά.